Ελάτε κύριε Βουρτσού. Και μετά τα επιχειρήματα και τη διένεξη περί τροπολογίας για το εργόσιμο των μεταναστών έχουμε να σημειώσουμε, εγώ τουλάχιστον, ότι ο φασισμός δεν έρχεται από το μέλλον. Εις μνήμη και της αποφράδας εκείνης ημέρας, αλλά και για τα απομεινάρια που αφήνει στο σήμερα. Και να επιστρέψω στο νομοσχέδιο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Δυστυχώς, για άλλη μια φορά καλούμαστε σε αυτή την αίθουσα να συζητήσουμε αλλά και να νομοθετήσουμε για αξίες και πρακτικές με ιδιαίτερη σημασία και δυναμική, οι οποίες όμως έχουν απαξιωθεί με κύρια ευθύνη του πολιτικού συστήματος. Η αποξίωση του συνεταιρίζεστε έχει συγκεκριμένα αίτια και οι ευθύνες για τον εκφυλισμό αυτό βαρύνουν εξίσου το ΠΑΣΟΚ αλλά και τη Νέα Δημοκρατία. Με την ανοχή τους, τη συγκάλυψη των ατασταλιών, τον κομματισμό και την ψηφοθυρική τους πελατειακή πρακτική απέκτησαν ισχυρά ερίσματα στο συνεταιριστικό χώρο, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν συμμαχίες που αντιστεκόταν σε οποιαδήποτε σκέψη εξυγίανσης. Οι συνεταιρισμοί κατάντησαν κομματικά μαγαζιά ανέλυξης στελεχών, χωρίς λογικές ισονομίας ή ενδιαφέροντος για τα μέλη τους. Μου προκάλεσε μεγάλη εντύπωση η κριτική από μέρους της αντιπολίτευσης για παραβίαση και καταπάτηση των συνεταιριστικών αρχών από εμάς. Πραγματικά μου δημιουργήθηκαν οι εύλογες απορίες για το πού κρυβόταν οι φωνές αυτές όταν όλο το προηγούμενο διάστημα η απαρχαιωμένη νομοθεσία για τον επιχειρηματικό συνεργατισμό καταπατούσε την αρχή της δημοκρατίας. Όταν οι αδιαφανείς και πολλές φορές διεφθαρμένες επιχειρηματικές δραστηριότητες προσπερνούσαν τη συνεταιριστική αυτονομία, εξασφαλίζοντας κεφάλαια από εξωτερικές πηγές. Όταν η λογική των επιδοτήσεων και μάλιστα των παράνομων ευρωπαϊκών κοινοτικών επιχορηγήσεων μοιραζόταν χωρίς καμία φιδό, εξυπηρετώντας κομματικές και πολιτικές σκοπιμότητες. Τι άλλο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, βρισκόμαστε σε μια οικονομική και κοινωνική καμπή στη χώρα μετά από δεκαετίες επίπλαστης ευημερίας αλλά και απίστευτης ασυδοσίας. Κατά την άποψή μου, στην κέρια αυτή στιγμή οι συνεταιρισμοί μπορούν να παίξουν έναν ιδιαίτερα σημαντικό ρόλο. Τόσο στην οργάνωση του αγροτικού χώρου και την ανάπτυξή του, στην ενίσχυση της εργασίας και της παραγωγής, αλλά και στη συνολική οργάνωση και ανάπτυξη των μικρών τοπικών κοινωνιών. Οι συνεταιρισμοί αποτελούν ένα οικονομικό σύστημα με κοινωνικό περιεχόμενο. Από την οικονομική σκοπιά, οι συνεταιρισμοί αξιοποιούν τη διαπραγματευτική δύναμη και τις οικονομίες κλίμακας. Μέσα στον αγροτικό συνεταιρισμό, άλλωστε, η μικρή αγροτική εκμετάλλευση γίνεται μεγάλη και δυνατή στα πλαίσια της αλληλεγγύης και του συνεργατισμού. Από την κοινωνική σκοπιά τώρα, ο ρόλος των συνεταιρισμών είναι εξίσου σημαντικός. Εισάγει δημοκρατικές διαδικασίες στην οικονομική ζωή, διανέμει ωφέλη σε εκείνους που τα δημιουργούν, καθιερώνει την υπεροχή του ανθρώπου έναντι του κεφαλαίου, μεριμνά για τον κοινωνικό περίγυρο αλλά και το περιβάλλον. Επίσης, όπως προείπα, οι συνεταιρισμοί μπορούν να παίξουν έναν ουσιαστικό ρόλο στην ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών και στην οργάνωση της αγροτικής κοινότητας συνολικά. Ας θυμηθούμε την αξία και τη λειτουργία των αγροτικών παντοπολίων στα χωριά μας και να σκεφτούμε επίσης πόσες παράλληλες δράσεις σε οικονομικό, κοινωνικό και πολιτιστικό επίπεδο μπορεί να προσφέρει ένας συνεταιρισμός, η συλλογικότητα δηλαδή σε ένα χωριό. Ιδιαίτερης κοινωνικής αξίας είναι βέβαια και οι γυναικοί συνεταιρισμοί, ένας θεσμός που δίνει όθηση στις γυναίκες να ασχοληθούν με το επιχειρήν, να εργαστούν, να δημιουργήσουν, να καταξιωθούν κοινωνικά και να διατηρούν παράλληλα την πλούσια τοπική μας παράδοση, τον πολιτισμό, την ιστορία κάθε κοινότητας αλλά και υψηλής ποιότητας προϊόντα. Σε αυτό όμως που θα ήθελα ιδιαίτερα να σταθώ είναι το πεδίο της εργασίας. Τον τελευταίο καιρό παρατηρούμε πως αρκετοί νέοι και νέες επιστρέφουν στην ενασχόληση με τον αγροτικό χώρο. Οι περισσότεροι δε εξ αυτών είναι επιστήμονες με ιδιαίτερα εξειδικευμένες γνώσεις. Και πιστεύω ακράδαντα πως οι συνεταιρισμοί είναι ο χώρος ο οποίος μπορεί να δώσει εργασία αλλά και να αξιοποιήσει παραγωγικά όλους αυτούς τους νέους επιστήμονες ώστε να παράγονται υψηλής ποιότητας προϊόντα μέσα από σύγχρονες παραγωγικές δομές. Άλλωστε το σύνθημα που έχουμε επαναλάβει πολλές φορές είναι κανείς μόνος του στην κρίση και ο συνεταιρισμός μπορεί να δώσει ευκαιρίες και όθηση σε νέους που έχουν γνώσεις αλλά τους λείπει το ανταγωνιστικό οικονομικό κεφάλαιο. Παραδείγματα υγιών σύγχρονων συνεταιρισμών άλλωστε έχουμε δει όλοι μας, όπως οι συνεταιρισμοί Σκορδουβίσας και Σπαραγγιού, σε καλλιέργειες μάλιστα που δεν επιδοτούνται γιατί κάποιοι επιμένουν σε εκείνο το μοντέλο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο λόγος για τον οποίο φέραμε αυτό το νομοσχέδιο είναι κυρίως γιατί θέλουμε επιτέλους στον αγροτικό τομέα να δημιουργήσουμε ισχυρούς φορείς κοινωνικής οικονομίας,
Θα συμφωνήσω πως δεν μπορεί να γίνει λόγος για ένα νομοσχέδιο που θα μπορέσει μόνο μιας να επιλύσει συσσωρευμένα προβλήματα του συνεταιρίζεστε στη χώρα. Πρέπει όμως να παραδεχτούμε πως είναι ένα σχέδιο νόμου δομημένο στις αρχές της κοινωνικής οικονομίας, η οποία θα μπορέσει να αποτελέσει μια διέξοδο στη σημερινή δύσκολη οικονομική κατάσταση, όπου το αυξημένο κόστος παραγωγής περιορίζει τα περιθώρια κέρδους. Χρέος μας λοιπόν είναι η δημιουργία ενός ουσιαστικού νομικού πλαισίου που θα ξαναδώσει στους παραγωγούς την εμπιστοσύνη να πλαισιώσουν, να συμμετέχουν και να ελέγχουν οι ίδιοι τους συνεταιρισμούς τους. Κλείνοντας για 10 δευτερόλεπτα, θα ήθελα απλά να αναφέρω τα λόγια ενός αγρότη σχολιάζοντας την Πασεγές. Και τα λέει όλα. Τα τελευταία χρόνια η Πασεγές ήταν ανύπαρκτη, δεν μας κάλυπτε σε τίποτα, μόνο εισφορές πληρώναν οι αγρότες, αλλά κανένα ευεργέτημα δεν έβλεπαν από αυτό το τριτοβάθμιο όργανο. Εμείς θέλουμε ένα όργανο που να ασχολείται με τον αγρότη, με το μόχθο του, να υπάρχει ένας παρεμβατικός μηχανισμός για τις τιμές, για να μην υπάρχουν αυτοί οι μεσάζοντες που θα αδειάζουν τον κόπο του αγρότη. Ένα τέτοιο όργανο θα ήθελα να προκύψει και από πραγματικούς αγρότες και όχι από δικηγόρους ή ευκαιριακούς αγρότες. Πρέπει να γίνει βαθιά τομή, να υπάρχει το συνδικαλιστικό όργανο, αλλά να παίρνει υπόψη τη φωνή του αγρότη. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.